μιλάμε για τον τουρισμό. Σε πολύ λίγο θα δούμε τι ακριβώς συνέβη και συμβαίνει στο Μινωικό Ανάκτορο, είπε κάτι νωρίτερα ο κύριος Βλατάκης. Ο φακός της Κρητίδη βρέθηκε εκεί τις προηγούμενες ημέρες. Κύριε Χριστοδουλάκη, έρχομαι σε εσάς. Για αυτούς που συντονίζονται τώρα, ο κύριος Χριστοδουλάκης είναι ο πρόεδρος του Συλλόγου Ενοικιαζόμενων Δωματίων και Διαμερισμάτων Φιλοξένεια. Θέλετε να κάνετε μία επισήμανση για το Airbnb? Θα ήθελα να κάνω μία επισήμανση σαν πρόεδρος του τουριστικών καταλυμάτων της Ομοσπονδίας Ανατολικής Κρήτης, Ηρακλείου και Λασιθίου. Θα ήθελα απλά να επισημάνω ότι πρέπει να υπάρχει ενσυναίσθηση από τους ανθρώπους οι οποίοι μιλάνε για τον τουρισμό και να μιλάνε με σεβασμό για το δικό μας κλάδο. Δεν μπορώ να ακούω πλέον αυτούς τους ύμνους για την τραχυρόνια μίσθωση και το πόσο καλό έχει προσφέρει στην κοινωνία. Η λειτουργικότητα, οι ασφαλιστικές εισφορές και όλα τα υπόλοιπα που χρειάζεται να παρέχει ο κλάδος μας για τον τουρισμό είναι παραπλήσια της ξενοδοχείας. Κύριε Χριστοδουλάκη, θα κάνω όμως λίγο τον δικηγόρο του διαβόλου. Βεβαίως. Επειδή δεν υπάρχει εκπρόσωπος από Airbnb εδώ, η πραγματικότητα των Airbnb είναι ένα γεγονός εδώ και πάρα πολλές δεκαετίες στην υπόλοιπη Ευρώπη. Στην Ελλάδα γιατί άρχισε να ενοχλεί τόσο? Κύριε Δασκαλάκη, κάνετε λάθος. Δεν ενοχλεί. Ενοχλεί ο ύμνος υπέρ της Airbnb, γιατί εγώ δεν βλέπω να υπάρχει μία ανταπόκριση και ένα σεβασμός απέναντι στο δικό μου κλάδο και να λύνονται προβλήματα, αν θέλει, και από την τοπική αυτοδιοίκηση για να μπορέσουν αυτά τα καταλήμματα που υπηρετούν τον τουρισμό και τόσα χρόνια για να γίνεται πιο εύκολη η ζωή τους και να μπορούν να έχουν υψηλό επίπεδο παροχών. Μιλάμε για πολύ απλές παροχές και όχι πράγματα που θέλουν χρηματοδοτήσεις και που χρειάζεται το κάθε, τη εργάσιμη κυβέρνηση χρηματοδοτήσει για να λειτουργήσουν. Εγώ όμως θα σας πω το εξής. Εάν θέλουμε αυτό το μοντέλο τουρισμού, γιατί εγώ μπήκα στο πάνελ για να μιλήσω για τον τουρισμό, η βραχυχρόνια μίσθωση είναι ένα διαφορετικό κομμάτι και αν θέλουμε να μιλήσουμε για το κομμάτι του τουρισμού, θα μιλήσουμε για την ξενοδοχεία και για τους ανθρώπους που στηρίζουν το τουριστικό προϊόν όλα αυτά τα χρόνια. Ναι, να ρωτήσω όμως κάτι άλλο. Μπορούμε να ρίξουμε την κουβέντα, αλλά θα μου επιτρέψετε. Θα σας επιτρέψω. Ξέρετε ότι δεν μου αρέσει να σας διακόπτω, απλά θέλω να πάμε τη συζήτηση ένα βήμα παραπέρα. Θα σας δώσω όλο τον χρόνο που θέλετε και τον σέβομαι και απόλυτα. Και στα Airbnb όμως δεν μένουν επισκέπτες που έρχονται εδώ για διακοπές και αφήνουν τον οβολό τους στην αγορά. Κύριε Δασκαλάκη, ένας επιχειρηματίας ο οποίος έχει πολύ ψηλή φορολογία, που έχει διαφορετικό μοντέλο λειτουργίας και λειτουργικές υποχρεώσεις απέναντι στην πολιτεία και που έχει όλα αυτά τα πράγματα απέναντι στην κοινωνία και στην πολιτεία και κάποιος άλλος που έχει το 1/10 από αυτά, εμείς μιλάμε πάντα για ισονομία και όταν ένα κατάλημα λέγεται τουριστικό κατάλημα, να παρέχει τις παροχές και τις υποχρεώσεις που έχει ένα τουριστικό κατάλημα. Νομίζω ότι δεν αξίζει τον κόπο να μπούμε στη συζήτηση. Δεν ενδιαφέρει τους τηλεθεατές. Ενδιαφέρει ενδεχομένως τους τηλεθεατές οι οποίοι αναφέρατε τη μία πλευρά της Airbnb. Θα ήθελα να ρωτήσω εγώ να κάνουμε μία έρευνα, αν θέλετε. Σας θέτω ένα ερώτημα, αν είναι διατεθειμένη το Crete TV να κάνει μία έρευνα. Πόσοι από τους ανθρώπους είναι ικανοποιημένοι που ψάχνουν για σπίτι και τι τιμές πληρώνουν στα ενίκια αυτή την περίοδο στην κοινωνία του Ηρακλείου, του Ρεθύμνου, των Χανίων, οι φοιτητές, οι δάσκαλοι, οι αναπληρωτές και όλοι αυτοί? Σας βάζω ένα ερώτημα να κάνετε ένα γκάλο. Αυτό που μπορώ να σας πω με σιγουριά είναι ότι υπάρχει βροχή παραπώνων κυρίως από φοιτητές αλλά και αναπληρωτές εκπαιδευτικούς που παίρνουν Airbnb και εκεί στα μέσα Απριλίου, τέλη Απριλίου, αρχές Μάιου, τους ζητάνε οι ιδιοκτήτες να αποχωρήσουν, ίσως να έχει γίνει και μια συμφωνία από νωρίτερα, γιατί ξεκινάει η σεζόν. Τουριστικοί επιχειρηματίες, το αντιλαμβάνομαι. Και μιλάμε τώρα για το δικό μας κλάδο, ο οποίος από το 2016-20 τέθηκε εκτός ΕΣΠΑ, που απαγορεύτηκε λοιπόν εντέχνως η αναβάθμιση του κλάδου για να απογειωθεί το τουριστικό προϊόν της Ελλάδος, στο κομμάτι της δικής μας διαμονής, γιατί δεν μπορέσαμε να αναβαθμιστούν και να ανακαινιστούν οι επιχειρήσεις του κλάδου μας. Κάποιες από τις επιχειρήσεις είναι μη βιώσιμες πλέον. Κάποιες από τις επιχειρήσεις έχουν ενοικιαστεί σε μεγάλες τουριστικές μονάδες για να φιλοξενήσουν εργαζόμενους. Κάποιες άλλες επιχειρήσεις εξαγοράζονται ή επινοικιάζονται. Και αυτό δεν είναι το νέο τουριστικό μοντέλο, νομίζω, που θα μπορεί να επικρατήσει και να στηρίξει την τουριστική αγορά. Νομίζω ότι πρέπει να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους και νομίζω ότι πρέπει να σεβόμαστε όλους τους κλάδους και να προσφέρουμε και κυρίως οι άνθρωποι που είναι στην πολιτική να σέβονται και τον δικό μου χώρο. Γιατί έχουμε σωρία παραπώνων από τα μέλη για την τοπική αυτοδιοίκηση. Δεν θα ήθελα να επεκταθώ ούτε να αναφέρω κάποια έρευνα, γιατί αυτή τη στιγμή είναι προεκλογικά, αλλά λυπάμαι πάρα πολύ που ακούω όλο αυτό. Γιατί το λέτε αυτό όμως από την αυτοδιοίκηση?
Ναι, θα το ρωτήσω. Κύριε Καλατζάκη, ακριβώς τι εννοεί εδώ. Κύριε Χρυστοπουλάκη, επειδή εδώ έχουμε αυτό που λέει ο κύριος Χρυστοπουλάκης. Είναι δύο δήμαρχοι. Έτσι, να λέμε έχουμε σωρία προβλημάτων. Πρώτα απ' όλα δεν μου αρέσει αυτή η αντιπαράθεση. Εδώ βλέπω μια αντιπαράθεση του κυρίου Χρυστοπουλάκη με το Airbnb, με τους ξενοδόχους. Δεν είναι αυτή η λογική. Με τους ξενοδόχους. Γενικά μιλάμε. Εδώ πρέπει όλοι μαζί. Δεν είναι με τους ξενοδόχους. Όλοι μαζί εδώ μιλάμε για τα προβλήματα και τι θα κάνουμε την επόμενη μέρα. Η αντιπαράθεση δεν βοηθάει πουθενά. Λοιπόν. Αλλά αυτό που θέλω, αυτά όμως που θέλω να μου πείτε είναι τι προβλήματα έχετε με τους Δήμους. Οι Δήμοι τη δουλειά τους κάνουν. Στην καθαριότητα, στον ηλεκτροφωτισμό, στις αναπλάσεις. Τουλάχιστον για την Ιεράπετρα έχετε να πείτε κάτι. Είναι ο Δήμαρχος της Ιεράπετρας, κύριε Χρυστοφυλάκη. Όταν έχω κάνει μία σύγχρονη πόλη, η οποία απευθύνεται. Εντάξει, κύριε Καρατζάκη, δεν αναφέρθηκε προσωπικά σε εσάς. Δεν Δεν πρέπει εδώ πέρα και δεν έχει υπάρχει κανένας λόγος να βάλουμε ένα στον άλλο. Ξαναείπα πριν από λίγη ώρα, κύριε Δασκαλάκη, ότι η τοπική αυτοδιοίκηση βλέπει συλλήβδιν όλα τα επαγγέλματα και όλους τους κλάδους που έχουν να κάνουν με τον τουρισμό. Βεβαίως και μιλώντας εγώ εκπροσωπώντας το Δήμο Χερσονήσου, που πρέπει να πω ότι είπε ο κύριος Χρυστοδουλάκης ότι το 65% των καταλυμάτων βρίσκονται στο Δήμο Χερσονήσου. Λογικό μου φαίνεται σε ένα Δήμο με τόσο εμπορικό και τουριστικό ενδιαφέρον. Από την άλλη μεριά, είναι και ο Δήμος με τα μεγαλύτερα προβλήματα χωροταξίας και πολυδομικού σχεδιασμού στην Κρήτη για ένα πολύ απλό λόγο. Διότι έχει γιγαντωθεί μέσα σε 30 χρόνια. Πολύ περισσότερο από άλλους προορισμούς και αντιμετωπίζει σημαντικά θέματα. Θα ήθελα να ολοκληρώσω τη σκέψη του κ. Χρυστοδουλάκης. Κύριε Χρυστοδουλάκη, θέλω να πω κάτι όμως πάνω σε αυτό. Πολύ γρήγορα. Γιατί υπάρχουν ενοικιαζόμενα δωμάτια τα οποία τα στηρίζουμε και στην ουσία δεν εμφανίζονται και πουθενά. Ανεβαίνει ο πληθυσμός του Δήμου, τριπλασιάζεται. Οι ανταποδοτικές υπηρεσίες τις χρεώνεται ο Δημότης για να εξυπηρετήσουμε ακόμα και τα ενοικιαζόμενα δωμάτια. Τα οποία νοικιάζονται και καλώς νοικιάζονται, αλλά ο Δήμος δεν εισπράττει τίποτα. Το τελευταίο που πρέπει να παράτε ή να πείτε κάτι ότι δεν κάνει καλά τη δουλειά του είναι ο Δήμος. Τουλάχιστον ξέρω πολύ καλά ότι όλοι οι Δήμαρχοι προσπαθούμε να στηρίξουμε και τα νοικιαζόμενα και τα Airbnb και το μαζικό τουρισμό και τα ξενοδοχεία και όλα. Κύριε Χρυστοδουλάκη, η ανάπτυξη του τουρισμού περνάει από τους Δήμους. Εδώ σας θέλουμε σύμμαχους. Όχι να πολεμάμε ο ένας τον άλλο. Δεν βγάζει πουθενά αυτό το πράγμα. Κύριε Σιφάκη, θέλετε να πείτε κάτι πάνω σε αυτό. Κύριε Δασκαλάκη, ο κ. Χρυστοδουλάκης είναι θεσμικός στον τουρισμό. Εκπροσωπεί πάρα πολύ κόσμο, επαγγελματίες του τουρισμού, οι οποίοι ξεκίνησαν να κάνουν μια δουλειά προσφέροντας στο οικογενειακό τους βαλάντιο ταυτόχρονα με τον ελληνικό τουρισμό. Εδώ υπάρχει μια διαφορά ως προς το Airbnb. Το Airbnb ξεκίνησε κάποιος να το κάνει με μοναδικό γνώμονα να προσφέρει στον εαυτό του. Λοιπόν, δεν είναι δυνατόν να βάζουμε λοιπόν τεράστια νούμερα του ελληνικού τουρισμού, του ελληνικού μας προϊόντος. Είναι πολύ νωρίς μάλλον να τα βάζουμε δίπλα στο Airbnb. Θα πρέπει να το ελέγξουμε, θα πρέπει να το παρακολουθήσουμε, θα πρέπει να δούμε τι γίνεται στην πραγματικότητα, γιατί όλοι αμφιβάλλουν για το τι συμβαίνει πραγματικά με το Airbnb. Λοιπόν, και από εκεί και πέρα, όταν θεσμοθετηθεί και αναγνωριστεί σαν επίσημος κλάδος ανάπτυξης του τουρισμού μας, τότε να κάτσουμε να μιλήσουν ισότιμα και με τον αντιπρόσωπό τους, με τον κύριο Χρυστοδουλάκη. Μάλιστα. Κύριε Δασκαλάκη, η παρέμβασή μου ήταν όσον αφορά τους Δήμους. Έγινε κατανοητή. Απλά αφήστε με λίγο να αφήσουμε και τον κύριο Χρυστοδουλάκη να ολοκληρώσει τη σκέψη του. Κύριε Χρυστοδουλάκη, πρωτού προκληθεί αυτή η ένταση, θέλω λίγο. Είπατε, κατά τη γνώμη μου, κάτι πολύ σημαντικό. Είπατε ότι υπάρχουν κάποιες ευθύνες από την πλευρά της αυτοδιοίκησης. Εγώ δημοσιογράφος είμαι. Και θα σας την κάνω την ερώτηση. Δηλαδή, θέλετε να μας πείτε ότι κάποια από τα Airbnb που μπορεί να είναι παράνομα λειτουργούν κάνοντας στραβά μάτια οι Δήμοι? Κύριε Δασκαλάκη, απορώ για την παραποίηση των λεγόμενών μου. Καταρχήν, ευχαριστώ τον κύριο Αντίπα γιατί το έθεσε στη σωστή βάση το θέμα. Δεν ήθελα να προσβάλλω κανένα δήμαρχο, δεν αναφέρθηκα πουθενά συγκεκριμένα. Αναφέρθηκα στο ότι ο κλάδος ο δικός μας, επειδή η πλειοψηφία των επισκεπτών αφιερώνει ένα περίπου 80% εκτός του ύπνου, της διαμονής, στην ευρύτερη περιοχή, την τουριστική και σε όλο το νησί, έρχονται αντιμέτωποι με πάρα πολλά προβλήματα, από την καθαριότητα μέχρι οτιδήποτε άλλο.
Δεν θέλω να δώσω περαιτέρω έκταση. Έχει γίνει συγκεκριμένη έρευνα. Τα στοιχεία υπάρχουν. Δεν θέλω να προσβάλλω κανένα και ούτε να το κάνω στην τηλεόραση αυτό το πράγμα. Απλά θέλω να πω ότι ο δικός μας κλάδος δεν μπορεί να λειτουργήσει αν δεν υπάρξει άψογη συνεργασία και σωστή λειτουργικότητα των θεσμών και της τοπικής αυτοδιοίκησης. Άρα θα το πω από εγώ. Τίποτα περισσότερο. Να το πω εγώ. Δεν ξέρω γιατί ο συγκεκριμένος δήμαρχος δεν αναφέρθηκα πουθενά. Μα ακούτε. Σας ακούμε μια χαρά. Ζητάτε ουσιαστικά έναν καλύτερο ελεγκτικό μηχανισμό από την αυτοδιοίκηση που θα μπορούσε να θωρακίσει τον δικό σας κλάδο. Όχι βέβαια. Όχι βέβαια. Μα πώς δείξε αυτή η παρανόηση. Για να λειτουργήσουμε καλύτερα, όχι, ζητάμε. Όχι. Η παρανόηση, κύριε Χριστοδουλάκη, υπήρξε γιατί κάνατε μια παρατήρηση που έγινε η αφορμή για να υπάρξει και μια έκρηξη από τον δήμαρχο της Ιεράπετρας. Θα θέλατε λίγο. Συνεχώς μιλάει για αυτοδιοίκηση. Αυτό είναι το πρόβλημα. Εμείς τι ελέγχους να κάνουμε. Η δουλειά μας είναι να προσφέρουμε υπηρεσίες. Μα λέει τώρα ότι δεν είναι για τους ελέγχους, είναι κάτι άλλο. Γιατί όσον αφορά τα υπόλοιπα, την καθημερινότητα, mm-hmm. ό,τι προσφέρουμε στα μεγάλα ξενοδοχεία, ακριβώς τα ίδια στα Airbnb, το ίδιο προσφέρουμε και στα ξενοδοχεία. Θα σεβαστούμε το γεγονός ότι ο κύριος Χριστοδουλάκης δεν θέλει να πει περισσότερα. Δεν διαφοροποιούμαστε στην παροχή υπηρεσιών στα ενοικιαζόμενα δωμάτια. Προσφέρουμε υπηρεσίες για όλους τον τουρισμό, για όλους τους επισκέπτες. Κύριε Χριστοδουλάκη. Γιώργο, τα κατάφερες να συγχύσεις τον Καλατζάκη, αλλά με το Σέγκο δεν έκανες τίποτε. Έλα, λίγο ακόμα να συγχύσεις και το Σέγκο. Αλλά δεν είναι ώρα να γίνει η παράταση δημόσια να συνεχιστεί αυτό το πράγμα. Νομίζω ότι μπορούμε να μιλήσουμε καθαρά για την επόμενη μέρα, για ένα στρατηγικό σχεδιασμό, για το σε ποιες αγορές θα απευθυνθούμε, πώς θα προστατεύσουμε το τουριστικό προϊόν και αυτό, όπως το ανέφερε πολύ σωστά και ο κ. Αντύπας, θα. Με κάποια μέτρα που θα πάρθουν από την πολιτεία για να μπορέσουμε να προστατεύσουμε το τουριστικό προϊόν. Δεν μπορεί να υπάρχει από τη μία μεριά έλεγχος και κάποια μέτρα ασφαλείας και δικλείδες ασφαλείας και από την άλλη μεριά να μην υπάρχει τίποτα. Πάρα πολύ απλά. Κατανοώ ότι πολλοί έχουν συμφέροντα, κατανοώ ότι έχει βολέψει πάρα πολύ κόσμο, αλλά δεν μπορούμε να μην λέμε και τα πράγματα με το όνομά τους. Μάλιστα. Με συγχωρείτε. Κύριε Χριστοδουλάκη, φανταστείτε ότι είχαμε συνηθίσει τους τηλεοπτικούς καυγάδες σε αυτήν την εκπομπή το προηγούμενο διάστημα λόγω των εκλογών. Συνεχίσαμε την παράδοση και σε ένα τουριστικό πάνελ. Δεν πειράζει. Να είστε καλά. Μέσα στα πλαίσια του διαλόγου. Σας ευχαριστώ θερμά. Καλό σας βράδυ. Βεβαίως. Έρχομαι σε εσάς, κύριε Βλατάκη. Είπατε ότι στο τέλος της σεζόν θα κάνουμε το ταμείο. Θα μπορούσατε να μας κάνετε μια πρόβλεψη και αυτό το ερώτημα σας το κάνω πάντα γιατί η αλήθεια είναι οι προβλέψεις σας αποτυπώνουν κατά ένα μεγάλο ποσοστό και το αποτέλεσμα. Εάν τα φτερά που λέμε, δηλαδή ο Οκτώβριος, έχει τη δυναμική που πιστεύω ότι θα έχει, θα είναι μια καλή σεζόν όπως πέρυσι. Αριθμητικά θα έχει μία μικρή αύξηση στο τέλος, 5%, εκεί περίπου. Μην βάζουμε τώρα τα κρουαζιερόπια και τις πτήσεις εσωτερικού, δεν χρειάζεται. Όσον αφορά τώρα τα έσοδα, θα εξαρτηθεί από το τι προσφορές θα γίνουν μέχρι τέλος σεζόν. Μάλιστα. Όμως θα είναι μία σεζόν όπως πέρυσι που η σεζόν ήταν καλή. Αυτή είναι η πρόβλεψή μου και από εκεί και πέρα ειρήνη μην. Το είπα και προηγουμένως και αν τα ακούσει ο φίλος μου Χριστοδουλάκης, δεν δεμενοποιούμε το Airbnb που είναι και Booking.com και πολλές άλλες πλατφόρμες που έχουν μπει τα σπίτια αυτά βραχυχρόνιας. Είπαμε ότι μένουν εδώ τα χρήματα, ότι κάποιες οικογένειες ζουν από αυτά. Αλλά αυτό το οποίο ζητάμε, το είπε ο Γιώργος, αλλά το είπε έτσι με ένταση, είναι ισονομία. Διότι από τη βραχυχρόνια μίσθωση εμείς οι τουριστικοί πράκτορες δεν έχουμε κανένα όφελος. Όπως καταλαβαίνετε λοιπόν, αυτό το οποίο ζητάμε είναι ισονομία και από εκεί και πέρα ίδια αντιμετώπιση από την πολιτεία όλα τα καταλήματα με τους ίδιους όρους. Αυτό είναι και να κλείσουμε με το Airbnb. Κλείνουμε με το Airbnb. Να μην το ξαναγυρίσουμε σε αυτό. Εμάς σαν τουριστικούς πράκτορες και σαν σύνδεσμος τουριστικών πρακτόρων, αγαπητέ κύριε Δασκαλάκη, που διακινούμε μέσω των μελών μας το σύνολο του τουρισμού της Κρήτης,
Το σημαντικό είναι, και σημειώστε το αυτό, αυτοί όλοι οι επισκέπτες που θα έχουμε να ευχαριστηθούν, να γυρίσουν πίσω πρεσβευτές, γιατί ο προορισμός Κρήτης δεν είναι μόνο για μία χρονιά, είναι για πολλές χρονιές και καταλαβαίνετε ότι αυτό είναι ένα δύσκολο εγχείρημα, διότι δεν υπάρχουν αρκετό εργατικό προσωπικό και θα πρέπει αυτοί οι οποίοι υπάρχουν, όλοι μας εμείς που είμαστε, να κάνουμε ό,τι μπορούμε καλύτερο για να αντεπεξέλθουμε. Μάλιστα.